Αν δεις κάποιον να έχει library με σχεδόν τριψήφιο αριθμό παιχνιδιών, συνήθως παίζουν 3 σενάρια. Είτε ο man πέταξε στο Gaben 6 και 7 και 8 εκατοστάρικα για να πάρει games που δεν θα παίξει κυριολεκτικά ποτέ, είτε έχει συνδέσει με Steam Family 5 διαφορετικά accounts φίλων φτιάχνοντας τη βιβλιοθήκη Megazord, ή κάνει claim ό,τι παιχνίδι τύχει και είναι τσαμπέ για 2 δευτερόλεπτα κάθε έτος. Ή είναι πειρατή. Σήμερα λοιπόν αποδίδουμε φόρο τιμή στην τρίτη κατηγορία, με ένα τίμιο browser game που μας έφερε πεσκέση το Opera GX. Το Revita είναι ένα παλιό καλό roguelite παιχνίδι, στο οποίο πυροβολάς μύγες, σκουλίκια και ό,τι στο διάολο είναι αυτή εδώ η μαλακία, και μετά ανεβαίνεις στον επόμενο όροφο με το Sancerre. Και είμαι απόλυτα σίγουρος ότι δεν υπάρχει πουθενά κανένα άλλο 2D browser game στο οποίο πυροβολάς όλους τους εχθρούς σε έναν όροφο και μετά ανεβαίνεις στον επόμενο με το Sancerre. Έτσι. Από εκεί και πέρα, ο στόχος του game είναι να κατατροπώσεις ξανά και ξανά τα bosses, τα οποία είναι τα 5 στάδια του Pentheus κατά Kubler-Ross, μέχρι να βρεις κάποιο κομμάτι που λείπει. Ή κάτι τέτοιο, δεν ξέρω, δεν έχω φτάσει 100% το game. Θα εξηγήσω στην πορεία. Σε κάθε run μαζεύεις relics, που σου δίνουν διάφορα buffs, pickups που μπορεί να είναι ζωή ή damage, και άμα είσαι γκαντέμις, το game σου ρίχνει και καμιά κατάρα. Και εδώ είναι το εντός εισαγωγικών γαμάτο σημείο του παιχνιδιού. Τα items κοστίζουν health! Κοστίζουν πολύτιμα hit points που μπορεί να χρειαστείς όταν παίζεις κουτουλίδια με τα bosses, αλλά αν δεν πάρεις θα σε χτυπάνε περισσότερες φορές τα εν λόγω bosses. Και αρκετά runs αργότερα μαθαίνεις ποιο είναι το sweet spot που σου διευκολύνει όντως τα κουτουλίδια. Σιγά σιγά όσο σκοτώνεις εχθρούς, μαζεύεις αυτές εδώ τις πίπες που λέγονται soul coins και μπορείς να τα ανταλλάξεις με νέα relics που θα εμφανίζονται στον πύργο όσο παίζεις. Αυτό δεν είναι γραφείο γνωριμιών, είναι το γραφείο του θάνατου απατεώνα, παίρνει τα λεφτά μαύρα, σου πασάρει μια κοπέλα υπάλληλο. Τι λες ρε μαλάκα! Το πρώτο σου όπλο είναι ένα βασικό πιστολίδι και από εκεί και πέρα μετά από κάθε run παίρνεις materials για νέα όπλα και άλλα map extensions. Το θέμα είναι ότι μόλις αποκτήσεις αρκετά materials για να κουμπώσεις orbital και ειδικά sniper, το game σταματάει να γίνεται κατατρόπωση αρχηγών και ψιλογίνεται παραμόρφωση αρχιδιών. Ultimatrix, activa función, reparación celular. Activando función, torsión testicular. No, espera. Δηλαδή εσένα αυτό σου φέρνει ευχαρίστηση ας πούμε. Κάθομαι σε αυτό το σημείο εδώ και 5 ώρες και το μπουρδέλο δεν έχει προσπαθήσει να με πετύχει ούτε μία φορά. Γιατί? Δεν γαμιέται. Ελπίζω η επόμενη περιοχή να έχει καλύτερα fights. Η αρίδα του Αθηναίου. 1, 2, 3. Πάμε να ανέβουμε στον επόμενο. Αχα. Revita είσαι καλά. Ήρθε λοιπόν η ώρα να πω 2 λόγια για το μεγάλο πρόβλημα του Revita, για το οποίο ψιλοβαριέμαι και να μαζέψω τα 5 shards για τον τερματισμό. Κολλάει πάρα πολύ. Και δεν φταίει καν το PC μου σε αυτό, γιατί υπολογιστής που σηκώνει σε 1080p παιχνίδια όπως το Far Cry 4 ικανοποιητικά καλά, δεν θα έπρεπε να τρώει πουτσα στην προσπάθεια να τρέξει το γαμό Revita. Ο λόγος είναι πολύ πιο σύνθετος και πολύ πιο εκνευριστικός. Το game είναι φτιαγμένο με Game Maker και το παίζω όπως είχα πει και στην αρχή μέσω GX Games. Το θέμα με αυτό είναι ότι για κάποιο λόγο στον υπολογιστή μου δεν μπορούσα να στριμάρω βίντεο που έπαιζαν στο GX μέσω Discord και φαινόταν ένα κατάμαυρο πράγμα. Μια μέση λύση που δίνει και καλά frames στο παιχνίδι και κουτσοφτιάχνει και το stream είναι να φορσάρω Direct 3D στο GX. Αλλά ακόμα και έτσι το πρόβλημα δεν λυνόταν τελείως, οπότε αναγκάστηκα να φορσάρω OpenGL για να σταματήσει να συμβαίνει αυτό. Και με το που φόρσαρα OpenGL, το Revita είχε ήδη κάψει φλάτζα. Η διαφορά που είδα ήταν μέρα με νύχτα. Ήταν Adidas με Abidas. Ήταν Lamborghini με Landini θα μπορούσε να πει κανείς. Και θα μου πεις, τι με νοιάζει εμένα πώς κάνεις εσύ τα streams στο Discord. Εγώ Revita ήρθα να δω ρε. Σταμάτα να φορσάρεις πράγματα και βάλε το Opera GX να δουλεύει κανονικά. Και σε αυτό εγώ θα σου απαντήσω. Νεκροκεφαλή emoji, φωτιές, πετρέλαιο πίσω από τις φωτιές, μπροστά από τις φωτιές και σπίρτα μπροστά από το πετρέλαιο και πίσω από το πετρέλαιο που είναι έξω από τις φωτιές. Άμα δεν έχεις το Steam Edition που τρέχει απευθείας στο PC σου, κάτι παθαίνει το RNG και κλατάρει και κάνει 8 χιλιετές να βγάλει νούμερο ούτως ή άλλως. Κάτσε να σου δείξω τι εννοώ. Το μέσο run σου θα πηγαίνει κάπως έτσι. Ξεκινάς από την πρώτη περιοχή για να φαρμάρεις health και relics. Όποιο έρθει πρώτο. Και αν δεν έχεις παίξει αρκετά για να θυμάσαι ακριβώς πότε σκάει στο έδαφος αυτή εδώ η γαμιόλα, προσεύχεσαι να μην σε πιάσει τον ύπνο, την νικάς χωρίς να φας damage και παίρνεις το memento της. Αυτό σου δίνει συν ένα max HP και τη δυνατότητα να το πουλήσεις στο αμέσως επόμενο δωμάτιο για να αποκτήσεις μόνιμο skip για την επόμενη περιοχή. Εδώ ελπίζεις να πάρεις συν 1 με συν 3 max HP και να στακάρεις shields γιατί αυτά δεν χαλάνε το combo άμα χτυπήσεις. Συνεχίζεις κάπως έτσι και στην περιοχή 2.
Σκοτώνεις εχθρούς όσο πιο γρήγορα γίνεται για να γεμίσει αυτή η μαλακία και να ανεβάσει τα HP σου πιο γρήγορα. Περιμένεις να φορτώσει το δωμάτιο. Σκοτώνεις όλους τους εχθρούς και τσεκάρεις να δεις αν υπάρχει τίποτα στον τοίχο. Περιμένεις να φορτώσει το δωμάτιο. Σκοτώνεις τον boss. Περιμένεις να φορτώσει το δωμάτιο. Κλείνεις το game, τρως κατεψυγμένη πίτσα και πίνεις Jack Daniels. Όχι, δεν μπορείς να μπεις στην κουζίνα γιατί δεν έχει φορτώσει ακόμα το γαμημένο δωμάτιο. Φάση το πέτυχαν αργή έτσι ένα βράδυ στο Somber Sepulchre και λέω χέστο. Πήγα για κατούριμα, γύρισα πίσω και ακόμα φόρτωνε. Εν τω μεταξύ, έχετε προσέξει ότι το game λέγεται Revita και έχει να κάνει με ascenseur. Revita, ascenseur, Revita, elevator, Revita, lift. Όχι μη! After 40, wrinkles deepen and skin can get uneven. But here's the good news. New Revitalift Retinol Night Cream. Ένα από τα πιο γαμάτα σημεία του game είναι μάλλον οι λεπτομέρειές του. Είναι από αυτά τα παιχνίδια που δεν πολύ προσέχεις ότι έχει κρυμμένα πράγματα εδώ και εκεί, αλλά όταν βρεις ένα δεν μπορείς να σταματήσεις να ψάχνεις. Να ξεκινήσουμε με τα πιο χρήσιμα. Άμα περάσεις από πράγματα που κρέμονται, κουνιούνται λίγο, το οποίο βοηθάει στην ατμόσφαιρα μεν, αλλά κυρίως σε προετοιμάζει για να κουνήσεις αυτόν εδώ και να του κλέψεις στο μαγαζί. Αν κοπανίσεις τον τοίχο, καμιά φορά έχει μυστικά δωμάτια που μπορείς να σπάσεις και να μπεις μέσα, συνήθως παίρνοντας extra healthy damage, δηλαδή ένα pick-up. Αλλά άμα μπεις μέσα σε ένα τέτοιο στην πρώτη περιοχή, υπάρχει μια πιθανότητα να βρεις μέσα μια κυψέλη. Και ποιος να το περίμενε, άμα σπάσεις 3 τέτοιες στο μετρό δεν σε αφήνει στην περιοχή 2, αλλά σε μια τεράστια κυψέλη. Θα δεις κάποια πράγματα να είναι λίγο διαφορετικά, όπως το Sacrifice Room που σου δίνει πράγματα τσάμπα ή το Final Boss που τώρα είναι. Δεν ξέρω, παιδιά, ρωτήστε τον ορεινή μέλης άνθρωπο. Αντίστοιχα, στην αρίδα του Αθηναίου TM υπάρχουν αυτά εδώ τα γαλματάκια που τους αφήνεις ασπίδες και σε πάνε παραλία. Από όλες τις περιοχές, αυτή είναι η πιο χαλαρή και αισθάνομαι ότι αν είναι μια περιοχή να μην έχει boss, θα έπρεπε να είναι αυτή. Έχει βατράχια που χοροπηδάνε παντού και άλλα όμορφα πράγματα που δεν περίμενα να δώσω παίζει αυτό το game. Έχει boss. Μου έβγαλε την ψυχή. Εύχομαι να σβηστεί ο κώδικάς της και στη θέση του να μπει ένα JPEG καβλί. Όταν νικάς την αποδοχή, πρέπει να πας και να τη σκάσεις ένα τελευταίο κουτουλίδι. Κάτι που μου άρεσε παραπάνω από όσο θα έπρεπε. Πιθανώς γιατί μου έχει σπάσει τα νεύρα παραπάνω από 6 φορές και οι developers μάλλον το ξέρουν. Και επειδή μπορεί να νευριάσεις και εσύ με το game, μην ανησυχείς, το παιχνίδι έχει ψάρεμα. Ναι. Να σου πω κάτι. Δεν έχει άλλο gameplay, Μόνο ψάρεμα από εδώ και πέρα. Πας να γαμηθείς. Να δεις Revita review στα αρχίδια μου, Α, δες ψάρεμα τώρα, Και τώρα πάμε στο zoom. Αφού τα bosses είναι τα 5 στάδια του πένθους, υποθέτω ότι κάποιος πεθαίνει, μπορεί να βρισκόμαστε σε κάποιο mind palace αυτή τη στιγμή, δεν έχει και πολύ σημασία. Αυτό που έχει σημασία όμως είναι ότι για να σετάρεις seed γράφεις 10 αριθμούς σε αυτό εδώ το keypad. Βέβαια, τόσο στην Ελλάδα όσο και σε target χώρες όπως η Αμερική καλή ώρα, 10 ψηφία έχουν τα τηλέφωνα. Και αυτό εδώ μοιάζει απίστευτα πολύ με keypad τηλεφώνου. Οπότε, ενώ είναι αρκετά πιθανό να έγινε επειδή το 10 είναι στρογγυλό νούμερο ή για κάποιο αντίστοιχο λόγο του κώδικα, ξέρω εγώ, η θεωρία μου είναι ότι το κάνανε έτσι για να μπορείς να βάλεις παλιά τηλέφωνα στο seed. Ίσως το κινητό κάποιου φίλου που έχασε σε τροχαίο. Ίσως το σταθερό κάποιου παππού. Ίσως το τηλέφωνο από κάποιο ζωντανό που σου λείπει γιατί έφυγε μακριά, αλλά δεν είχες κάποια αφορμή να τον καλέσεις. Ή πάλι ίσως κάποιο τηλέφωνο από κάτι μακρινό που θυμόσουν από την παιδική σου ηλικία. Κάτι που σου θυμίζει ένα ζεστό απόγευμα στο σαλόνι. Φίλε, θες να ζωγραφίσεις το τάκα-τάκα? Ναι. Ναι, θέλω.